Λεπτά συμπληρωμένα στο στάδιο Καρασκάκη. Ο Τσιαντάκης εκτελεί το δεύτερο κόρνερ για τον Ολυμπιακό. Πέρασε μπάλα από όλους, έκοψε τελικά ο Βόκολος. Ο Χατζίδης. Ο Χατζίδης που βρίσκεται μόνος του και σε κανονική θέση πλασάρει και είναι το 1-0. Είναι το 1-0 για τον Ολυμπιακό στο 11ο λεπτό. Ωραία παλιά για τον Σαραβάκο, ακριβίας από μεγάλη απόσταση. Μπαίνει στην περιοχή του Σαραβάκο, στρώνει στο Χατζίδη. Κλείνεται αυτός, κάνει το σουτ γκολ. Πάρα πολύ ωραίο γκολ το σουτ του Μινά του Χατζίδη και το 1-1 για την ελληνική ομάδα. Κέρδισε την μπάλα ο Λιτόψεχο και προωθείται. Ανοίγει για τον Χατζίδη. Πολύ καλός ο συνδυασμός. Χατζίδης μόνος του την προσπάθεια. Κάνει το πλασέ 2-0. 2-1. Με συγχωρείτε. 2-1. Ο Μινάς Χατζίδης ήταν ένας άριστα οργανωμένος συνδυασμός. Ο Μινάς Χατζίδης δεν έδωσε σε συμπαίκτη καθώς ήταν offside. Ο Σοφιανόπουλος έκανε μόνος του την προσπάθεια. Πλάσαρα από πλάγια επέτυχε το 2-1, επιτυχάνοντας συγχρόνως και το δεύτερο φετινό του τέρμα. Η θέα υπέροχη. Αλλά υπέροχη είναι και η παρέα που έχουμε. Θα σας τον παρουσιάσω, θα σας γυρίσω πολλά χρόνια πίσω για να θυμηθούμε όλοι οι παλαιότεροι, αλλά για να μάθουν οι νεότεροι ιστορίες που παρουσιάζουν μεγάλο ενδιαφέρον, γιατί ο κύριος που έχουμε σήμερα καλεσμένος εδώ μαζί μας έχει γράψει ιστορία από τον Ολυμπιακό. Η αλήθεια είναι ότι ήταν άτυχος. Έπεσε στην καλή εποχή Κοσκοτά, αλλά έπεσε και στα 8 χρόνια που ο Ολυμπιακός δεν πήρε ούτε ένα πρωτάθλημα. Πολύ σωστά. Πολύ σωστά τα λέω και από αυτό θα ξεκινήσω. Θα το λες ότι πέρασε από τον Ολυμπιακό 8 χρόνια, Μινά Χατζίδη και δεν κατάφερε να πάρει ένα πρωτάθλημα. Έτσι είναι. Τι έφταιγε? Γιατί πολλοί. Συγκυρίες φέγανε. Ναι, πολλοί λέγανε ότι ο Ολυμπιακός είχε κατά καιρούς και καλές ομάδες. Δεν είχε καλές ομάδες, είχε την καλύτερη ομάδα σε ποιότητα ποδοσφαιριστών. Αλλά σαν ομάδα δεν είχαμε το παρουσιαστικό ώστε να μπορέσουμε να παίρνουμε τα ανάλογα αποτελέσματα και με τις μικρομεσαίες ομάδες. Αυτό ήταν αυτό που μας κόστησε περισσότερο. Το διοικητικό δεν έπαιξε ρόλο? Ο Ολυμπιακός. Πολλά παίξανε ρόλο και διοικητικό και αδικία από διατησίες. Κατά καιρούς υπάρχει μια συγκεκριμένη φάση με τον Τάσο τον Μητρόπουλο που τον έβγαλε μάτι ο Τέταρη και είναι 5 μέτρα πίσω από την άμυνα. Α, ναι, με τον Παναθηναϊκό, ναι. Βγήκε τέτα-τέτ και το διέκοψε ο Λάιτσμαν. 4 μέτρα 5 πίσω. Ναι. Εντάξει, τώρα έτσι εκ των υστέρων γελάς άμα τα βλέπεις, αλλά εκείνη τη στιγμή ήταν πίκρα. Γελάγατε μόνο ή σε πιάνε και μια τρέλα την ώρα? Εκείνη τη στιγμή ήταν πίκρα, αλλά τώρα άμα τα δεις τώρα και δεις και είναι φως φανάρι, γελάς. Τι να κάνεις, μπορείς να κάνεις αλλιώς. Γιατί ο Ολυμπιακός σε εκείνη την εποχή, θα πάμε, είχε Ντέταρη, είχε μετά Προτάσοφ, είχε μεγάλα ονόματα και καλή ομάδα, έτσι. Να μην σταθούμε όμως μόνο στα ξένα ονόματα, εντάξει, γιατί είχαμε και τους Έλληνες ποδοσφαιριστές που ήταν όπως. Τι όπως. Εγώ θα σου πω ότι ήρθα το Δεκέμβριο του 87 και το 94 έπαιξα εθνική και 11, 12, 13 συμπαίχτες μου παίζανε στο Μουντιάλ. Ναι. Όλοι αυτοί κάποια στιγμή ήμασταν όλοι μαζί στον Ολυμπιακό. Που σημαίνει ότι και δεν ήταν μόνο αυτοί οι παίχτες που ήταν στο Μουντιάλ, υπήρχαν και άλλοι. Υπήρχε κάποιος Καραπιάλης ενδιάμεσα που δεν ήρθε στο Μουντιάλ, εντάξει. Μιλάμε τώρα για μεγάλες αξίες. Με πήγε σε μια από τις ερωτήσεις που είχα ότι ίσως να ήταν μια από τις κορυφαίες στιγμές της παρουσίας στο Μουντιάλ στην Αμερική το 1994. Βέβαια, είναι η αναγνώριση του κάθε ποδοσφαιριστή. Να παίξει σε μια διοργάνωση σαν το Μουντιάλ, σαν το Πανευρωπαϊκό, που εντάξει το Μουντιάλ είναι ακόμα πιο κορυφαία διοργάνωση. Εντάξει, και εκείνη τη στιγμή αυτό που έλεγα είναι 24 ομάδες στο Μουντιάλ. Είσαι ένας από τους 22 ποδοσφαιριστές, που σημαίνει εκείνη τη στιγμή ήμουν ένας από τους 500 κορυφαίους ποδοσφαιριστές του κόσμου. Ναι. Άρα πολύ στο παρελθόν. Και στην κάνω αυτή την ερώτηση, γιατί θέλω να γυρίσουμε πολύ πίσω. Δηλαδή, όταν ακόμα την τριετία που ήσουν στην Bayer Leverkusen, που έκανε στα πρώτα σε μεγάλα βήματα και εκεί έγινε γνωστός. Περίοδος 1985. Ναι, 85-86 ήταν η πρώτη μου χρονιά στους επαγγελματίες. Εκεί γίνεται το κλικ. Παντού γίνεται το κλικ, γιατί όσο και να γυρνάς πίσω είναι πολύ όμορφες στιγμές και συγκεκριμένα τώρα πριν ένα μήνα μας είχαν καλέσει οι συμπαίχτες μου και εγώ, φόρια που εγώ είχα φύγει το Δεκέμβριο του 1987, είμαι κάτοχος κυπελού ΕΦΑΣ το 1988. Και μας είχαν καλέσει τώρα το καλοκαίρι να πάμε να δούμε το παιχνίδι Leverkusen με τη Ρώμα. Εντάξει, και σε περίπτωση που θα προκρινόταν το Leverkusen, όλη η ομάδα ήμασταν καλεσμένοι και στη Βουδαπέστη.
βλέπεις τους παλιούς συμπαίκτες μετά από 30 χρόνια, μερικούς όντως είχα να τους δω 30 χρόνια και είναι πολύ όμορφο συναίσθημα. Έρχεται λοιπόν το καλοκαίρι του 1900, το Δεκέμβριο, συγγνώμη, του 1987. Ναι. Μαθαίνεις πώς ότι μια ελληνική ομάδα ενδιαφέρεται για σένα. Κοίτα να δεις, εκείνη την εποχή δεν ήταν ο Ολυμπιακός η πρώτη ομάδα. Έτσι. Ναι, ο Ολυμπιακός δεν ήταν η πρώτη ομάδα που ήρθε να με ζητήσει. Πιο μπροστά ήρθαν ο Παναθηναϊκός στο σπίτι, μιλήσαμε, ήρθε και ο ΠΑΟΚ. Αυτά δεν είναι γνωστά. Εγώ προσωπικά τους έστελνα όλους στην ΠΑΕ και έλεγα πηγαίνετε βρέστε τα με την ομάδα. Εννοείς την Bayer Leverkusen. Ναι, βρέστε τα με την ομάδα και μετά ελάτε να συζητήσουμε. Και δεν τους ξαναείδα μετά. Εγώ εκείνο το βράδυ θυμάμαι, είχαν βγει γνωστοί ο πατέρας μου με εκείνον που ήρθε να μας ζητήσει. Μ' αρέσουν αυτές τις ιστορίες. Όχι, βγήκανε γνωστοί και μιλούσαν για παλιά, επειδή γνωριζόντουσαν από τη Λαχανοβάρα της Θεσσαλονίκης. Και εγώ εκείνη τη μέρα βγήκα έξω με την κοπέλα μου και λέω πηγαίνετε στην ομάδα, βρέστε τα και μετά ελάτε να συζητήσουμε. Δεν τους ξαναείδα ποτέ. Και μετά? Τίποτα. Μετά ήρθε ο Ολυμπιακός, με ζητήσανε επίσημα. Εγώ ήδη έπαιζα στην Bochum και μου φαίνεται αυτή ήταν και η μεγάλη διαφορά. Άμα δεν ήμουν παίχτης της Bochum, πάλι θα ήταν δύσκολα τα πράγματα να έρθει στον Ολυμπιακό, γιατί έτσι γλίτωσε ο Ολυμπιακός πολλά λεφτά. Γιατί ζητούσαν τότε το μέγιστο ποσό που ήταν 1,5 εκατομμύριο μάρκα. Γιατί να το διαθέσει μια ομάδα για έναν ποδοσφαιριστή. Δεν είναι όπως είναι τώρα τα νούμερα. Εντάξει. Που το 1,5 εκατομμύριο δεν είναι τίποτα. Είναι ψηλό. Εντάξει, άλλες εποχές δεν περίμενα. Ωραία. Ακούς για Ολυμπιακό. Τι λες, Κόσκοτα? Ούτε ήξερα για ελληνικό ποδόσφαιρο πολλά πράγματα. Εντάξει. Εμένα αυτό που με ενδιέφερε, επειδή εγώ είχα συγκεκριμένο πρόβλημα στη Γερμανία, στο Leverkusen ήμουν ένας από τους ξένους, γιατί δεν άλλαξα ποτέ υπηκότητα. Μου τη ζητήσανε να πάρω τη γερμανική υπηκότητα για να παίξω στην Εθνική Νέων. Δεν το έκανα ποτέ. Εντάξει. Και μετά ήμουνα ξένος. Και υπήρχε ένας ξένος, ήταν ο Κορεάτης ο Μπουκουντσά, ο δεύτερος ήταν ο Βραζιλιάνος ο Τίτα. Και δεν θα παίξει ένας 19χρονος Έλληνας που είναι από το φυτόριο της ομάδας. Πολύ δύσκολα. Δηλαδή έπρεπε να γίνει ένας από τους δύο αλλαγή να παίξω εγώ. Άλλαξα ομάδα, πήγα στην Bochum και η Bochum έκανε μεταγραφή έναν ξένο κι αυτή. Πάλι ήμουν ο τρίτος ξένος. Και μετά ήταν για μένα ό,τι καλύτερο υπήρχε να έρθω σε μια ελληνική ομάδα που δεν θα είμαι πλέον ξένος, θα είμαι ένας από τους πολλούς. Εντάξει. Και θα μπορέσω να παίξω ποδόσφαιρο. Αυτό που ήθελα. Ναι, το ότι είχε πρόεδρο έναν πάπλουτο Γιώργο Κοσκοτά, το ήξερες? Όχι, ιδέα δεν είχα. Όχι, εγώ αυτά που με ενδιαφέραν είναι τα βρήκαμε με την ομάδα, τα βρήκαμε με μένα, συνεννοηθήκαμε για ένα συμβόλαιο που είχα, χώρια που μετά είχα τραβήγματα μόλις έφυγε ο Κοσκοτάς και μετά. Με τις τράπεζες, Όχι με τις τράπεζες. Εγώ είχα πρόβλημα με τους Ολιαρέρης συγκεκριμένα. Γιατί μου παρουσίασε ένα λογαριασμό που δεν εμφανίστηκε ποτέ το ιδιωτικό συμφωνητικό που κάναμε, που ήταν ουσιαστικά ο όρος συμβολέου να παίρνω κάθε χρόνο κάποια λεφτά, εντάξει. Και βρέθηκα στα δικαστήρια με τον Ολυμπιακό εκείνο το καλοκαίρι. Και 17 αγωνιστικές έκανα ζέσταμα και δεν έπαιζα μπάλα. Και όταν λύθηκε. Με προπονητή το Μπλακίν? Όχι. Πριν το Μπλακίν ήταν. Λίμπρεχτ. Δεν θυμάμαι συγκεκριμένα. Όχι. Πρέπει να ήταν ακόμα. Με τον Γιάννη τον Γούναρη. Ναι, μετά. Εκείνη την εποχή. Ναι. Αλλά άσχετο εντελώς, μόλις λύθηκε το πρόβλημα με το συμβόλαιο, εντάξει, κάναμε ένα καινούριο συμφωνητικό και άρα κατευθείαν καπάκι την Κυριακή έπαιξα. Άρα από ό,τι καταλαβαίνω άκουγες τότε Κοσκοτάς και έτρεχες, έτσι. Σαλιαρίδης και έτρεχες, Όχι. Γιατί δεν σου φέρνει καλά? Κοίτα να δεις. Δεν μου φέρνει καλά. Εγώ δεν έχω μάθει αυτό το ελληνικό το στυλ που να παίρνεις τηλέφωνο, να πας να παρουσιάζεσαι, εντάξει, και να σε αγνοούνε. Δεν τα γνωρίζω αυτά. Και ακόμα δεν τα γνωρίζω. Και είχαμε μια συγκεκριμένη συζήτηση προχθές. Την νοοτροπία τη γερμανική, έχεις άλλο σεβασμός. Βρέθηκα κάποια στιγμή με τον Καρασαβίδη, εντάξει, και μου παρουσίασε μια λίστα με ποδοσφαιριστές και λέει όλοι αυτοί της Εθνικής Νέων τους έχουμε συμβόλαιο. Και πήγα στο Leverkusen και ζήτησα από τον μάνετζερ να κοιτάξει τη λίστα αυτή, εντάξει, αν ενδιαφέρεται για κάποιον ποδοσφαιριστή. Συγκεκριμένα μου είπε: δεν λειτουργούμε έτσι. Έχουμε ένα scouting team και σε περίπτωση που μας ενδιαφέρει κάποιος παίχτης, θα ψάξουμε ποιος είναι ο μάνετζερ του και θα τα βρούμε μεταξύ μας. Εντάξει. Ωραία. Και πάνε και παίρνουν το Σταφυλίδη, που ήταν το νούμερο 1 στη λίστα αυτή, μεταγραφή. Καπάκι ξανασυναντήθηκα με τον κύριο, εντάξει, αφού σου λέω, είναι πρώην μου προπονητής. Εντάξει.
Και του ζήτησα το λόγο, γιατί του λέω για μένα ήταν μια πορτούλα που άνοιγε να κάνω και κάποιες δουλειές με την Ελλάδα, εντάξει. Και μου είπε, με δέχτηκε, μιλήσαμε, εντάξει, το διευκρινίσαμε και έτσι πρέπει να είναι. Γιατί δεν είναι δύσκολο να πεις ότι δεν μπορώ για τον Α και Β λόγο να σε βοηθήσω, εντάξει. Απλά είναι σε άλλη νοοτροπία, γιατί έχει μεγαλώσει σε άλλη χώρα. Το έχουμε ξανασυζητήσει αυτό. Πήγε πολύ μπροστά. Εμένα μου αρέσει το παρελθόν, γιατί και εγώ εκείνη την εποχή είχα ξεκινήσει το ρεπορτάζ και θυμάμαι καλές στιγμές. Και ξαφνικά βρίσκεσαι μαζί με Ντέταρη, με Φούνες, με Αγκύρε, με παίκτες μεγάλης κλάσης, συμπαίκτες. Έτσι. Πολύ μεγάλη κλάση. Γιατί νομίζω ότι με το Λάγιος είσαστε κολλητοί φίλοι. Και μένατε και είσαστε και στο ίδιο δωμάτιο και τα λοιπά, έτσι. Όχι, εγώ με το Φούνες. Με το Φούνες, ναι. Εγώ με το Φούνες ήμουν. Το συγχωρημένο. Ναι, ο Λάγιος ήταν με τον Αγάπη τον Καλταβερίδη, ναι. Αλλά και πάλι είχαμε σχέσεις μεταξύ μας, βρισκόμασταν, πηγαίναμε μετά την προπόνηση όλοι μαζί, ανοίγαμε ένα μπουκάλι σαμπάνια, καθόμασταν, πίναμε και τα λέγαμε. Εντάξει, άρα παρότι είχατε προβλήματα διοικητικά εκείνη την εποχή, είσαστε δεμένοι από ό,τι καταλαβαίνω, έτσι. Κοίτα, τους ποδοσφαιριστές δεν τους χωρίζει τίποτα. Εντάξει. Ούτε με τους ξένους, ούτε με τους παλιούς που ήταν στην ομάδα. Και ακόμα έχω πάρα πολύ καλές σχέσεις με πολλούς ποδοσφαιριστές, όπως επειδή γνωρίζεις τώρα ότι έρχομαι συχνά στην Ελλάδα και έχω σκοπό να εγκατασταθώ εδώ πέρα, βρέθηκα με το Μαυρομάτι, με τον Καραταΐδη, με τον Διαντάκη. Κατάλαβες. Βρέθηκα με τον Μπαχατουρίδη. Δηλαδή όλους τους παλιούς ποδοσφαιριστές και εντάξει, μας συνδέουν πολλά. Αυτός ο τελικός του 1988 με τον Παναθηναϊκό ήταν καταραμένος, γιατί εκτός ότι χάσατε το κύπελλο, έχασε και πέναλτι. Ναι, βέβαια. Ήτανε πίκρα, γιατί μέχρι εκείνη τη στιγμή ήμουν ο πιο σίγουρος και βαρούσα στην προπόνηση τα πέναλτι όπως τα βαράει ο Αραβάκος και μου φαίνεται δεν έπιασε ούτε ένα ο Καλικριάδης. Και πάω και βαράω το πέναλτι και το χάνω. Ήταν άσχημη στιγμή. Και χάθηκε για ένα κύπελλο. Δεν χάθηκε μόνο από το δικό μου το πέναλτι, γιατί μετά. Προφανώς έχασε και ο Φούνες, ναι. Αλλά εντάξει. Τελικά, μια και μιλάμε για πέναλτι, το πέναλτι είναι ψυχολογία. Κοίτα να δεις, εγώ πιστεύω, άμα κάποια στιγμή έχεις την εμπειρία, είναι το πιο εύκολο πράγμα που υπάρχει. Παίρνεις φόρα, τη βαράζεις δυνατά σε μια γωνία, εντάξει, και τη βάζεις στην μπάλα. Αλλά πες το ότι ήμουν άπειρος τότε, είχα διπλή σκέψη, άρχισα να σκέφτομαι και εκείνη τη στιγμή που άρχισα να σκέφτομαι, έχασα το παιχνίδι. Μιλήσαμε προηγουμένως για το Λάγιος, ο οποίος για μένα προσωπικά ήταν μεγάλη μου αδυναμία. Πιστεύεις ότι ήταν ένας από τους καλύτερους ξένους εκείνη την εποχή που πέρασαν από τον Ολυμπιακό και γενικά όλα αυτά τα χρόνια? Εγώ πιστεύω ότι. Και τι χαρακτήρας ήταν? Για μένα ήταν πολύ καλό παιδί. Εντάξει, δεν έδειξε κάποια αδυναμία, δεν ήταν ούτε σνόπ ούτε τίποτα. Δούλευε κιόλας. Δηλαδή έκανε προπονήσεις στον εαυτό του. Είχε κάποια στοιχεία που λίγοι ποδοσφαιριστές θα έχουν. Και είναι, πιστεύω, ένας από τους καλύτερους συμπαίχτες που είχα στην καριέρα μου. Και θα ξεχώριζα εκεί πέρα και έναν ακόμα που ήταν 100% επαγγελματίας, που ήταν ο Κορεάτης, ο Βουμκουντσά. Που να φανταστείς στα 65 του χρόνια ακόμα κάνει προπονήσεις ή τώρα μπορεί να έφτασε και 70. Καλά, επειδή μου κάνεις ωραία πάσα, αν δεν κάνω λάθος και εσύ μέχρι τα 42-43 έπαιζες μπάλα. Όχι επαγγελματικά, αλλά. Ναι, αλλά και πρόσφατα έπαιζα στους Παλέμαχους. Όχι για τους Παλέμαχους, έπαιζες στην ομάδα, στην περιοχή εκεί στην που ήσουν. Ναι, εντάξει, αλλά άσχετο. Δηλαδή, σαν αθλητής δεν συγκρίνομαι με τον Μπουμκουντσά, που είναι 15 χρόνια μεγαλύτερος. Γιατί στην ομάδα εκεί στη Γερμανία που έπαιζες μέχρι τα πολλά χρόνια και ήσουν και προπονητής, σκέφτηκες ποτέ να γίνεις προπονητής ή δεν είναι? Και έχω σκοπό τώρα, μια που έρχομαι εδώ πέρα, έκανα αίτηση στην ΕΠΟ να κάνω το δίπλωμα προπονητή UEFA ΑΒ και αυτό θα είναι το επόμενο μου βήμα. Έμεινες 8 χρόνια στον Ολυμπιακό, φεύγεις το 96. 95 το Δεκέμβρη. Ναι. Έτσι, και πας Καστοριά, Ηρακλή. Μισό χρόνο πήγα στην παλιά μου την ομάδα και έκανα προπονήσεις μαζί με τη Λιβακούζη στη Γερμανία. Και μετά Καστοριά, Ηρακλή, Βέρεια. Γύρισα στην Ελλάδα. Κατόπιν η πρώην μου ζήτησε να έρθουμε πάλι πίσω. Εντάξει, εγώ είχα συμφωνήσει εκεί ήδη με μια ομάδα γαμεθνική και γυρίσαμε άλλα 3 χρόνια στην Ελλάδα. Και εκεί ήταν άσχημες εμπειρίες, γιατί στην Καστοριά ήμουν εντελώς απλήρωτος μισό χρόνο. Στον Ηρακλή φαγωθήκανε μερικά χρήματα.
Να φανταστείς, πήγαμε προετοιμασία και τους πλήρωσα τα έξοδα σε μάρκα. Δηλαδή, πράγματα που είναι αδιανόητα. Για την Ελλάδα δεν είναι αδιανόητα, για τη Γερμανία Για που μένα είναι ήταν αδιανόητα, εντάξει. Ναι. Εγώ παραδείγματος χάρη, είχα μια συμφωνία να μου πάρουν ορισμένα έπιπλα και να κάνουν, και κάποια στιγμή στην Καστοριά που πήγα στα μαγαζιά και ρώτησα μετά από 3 μήνες, γιατί εμείς ήμασταν απλήρωτοι και μου είχαν πει ότι δεν πληρώθηκαν τα πράγματα. Έβγαλα λεφτά από τον λογαριασμό και τα πλήρωσα από την τσέπη μου, γιατί δεν ξεφτιλίζω εγώ το όνομά μου για οποιοδήποτε καραγκιόζη που βρίσκεται στη διοίκηση κάποιου κομμάτος. Κάνοντας μια αναδρομή στο παρελθόν, είσαι ευχαριστημένος γενικά από την πορεία της καριέρας σου όλα αυτά τα όχι, χρόνια? Ή θα μπορούσες να κάνεις και Εγώ πιστεύω ότι την κατάλληλη στιγμή έπαιρνα τις αποφάσεις? Και δεν μετάνιωσα για τίποτα. Βέβαια θα μπορούσε να είναι διαφορετική η καριέρα, θα μπορούσε να ήταν διαφορετικά ορισμένα πράγματα, αλλά όπως είπαμε, παίρνεις μια απόφαση και ζυγίζεις τα πράγματα. Γι' αυτό την παίρνεις την απόφαση και έτσι είμαι πολύ ευχαριστημένος με αυτά που κατάφερα. Μινά, έχω ακούσει πολλές φορές μιλώντας με παλιούς ποδοσφαιριστές ότι είναι βαριά η φανέλα του Ολυμπιακού. Δεν είναι εύκολο να την αντέξει ο καθένας. Συμφωνείς με αυτή την άποψη? Κοίτα να δεις, εγώ από τη δικιά μου την πλευρά θα πω το εξής. Εμένα, επειδή με αγάπησε ο κόσμος και αγάπησα και εγώ τον κόσμο, εντάξει, δεν είναι φανέλα η βαριά, είναι απλά να δουν ότι ο άλλος προσπαθεί. Εντάξει, άμα εσύ προσπαθείς και τα δίνεις όλα, το σέβεται ο κόσμος και σε αγαπάει. Πολύ απλά. Και άμα σε αγαπάει ο κόσμος, έχεις άλλο αέρα και παίζεις διαφορετικό ποδόσφαιρο. Και αυτός ήταν και ο κύριος λόγος που μετά την 5ετία δεν άλλαξα ομάδα. Θα μπορούσα να πάω αλλού με καλύτερα λεφτά και δεν το έκανα. Λες το 91-92 που έληξε το συμβόλαιο το πρώτο, μπορούσα να πάω σε άλλη ελληνική ομάδα και δεν το έκανα. Γιατί δεν το έκανες? Γιατί. Αισθανόσουν καλά στον Ολυμπιακό? Ήταν Έστω και με αυτές τις καταστάσεις? Ήταν το σπίτι μου. Ήταν το σπίτι μου. Κοίτα να δεις. Γνώρισα, για μένα, τους ήρωες της ομάδας. Είτε ήταν ο Μουράτης, είτε ήταν ο Μπέμπης, είτε ήταν ο Παπάζογλου και πώς τους λένε όλους, εντάξει. Είναι τόσο όμορφο το συναίσθημα αυτό, να γνωρίζεις όλα αυτά τα άτομα, εντάξει, να κάθεσαι να συζητάς, που εντάξει τώρα οι περισσότεροι έχουν φύγει. Είναι το κάτι διαφορετικό. Εντάξει. Κοίταξε, μιλώντας με όλα αυτά τα παιδιά, γιατί πέρασα πολλά και εγώ με αυτή τη δική σου τη φουρνιά, τον Καραταΐδη, τον Καραπιάλη, τον Μαυρομάτι, όλα αυτά τα παιδιά, λένε ότι ναι μεν πέρασαν αυτά τα δύσκολα χρόνια, την 8ετία, τα πέτρινα χρόνια που λέμε, αλλά όμως και από αυτές τις απογοητεύσεις κερδίζεις. Κάτι παίρνεις, κάτι κρατάς. Όχι, σίγουρα κάτι κερδίζεις και γι' αυτό σου είπα ότι βρέθηκα κιόλας με όλους τους παλιούς τους παίκτες και μας ενώνουν πολλά πράγματα. Εντάξει. Πάρα πολλά. Σ' άκουσα προηγουμένως να μου λες για τον κόσμο του Ολυμπιακού. Το έβγαζες μέσα από την καρδιά σου ότι σε αγάπησε, σε εκτίμησε για το πάθος, για την προσπάθεια. Για την προσπάθεια. Δεν θα έλεγα πάθος. Την προσπάθεια που έκανα. Είναι αρκετό αυτό, ακόμα και αν δεν είσαι καλός παίκτης, είναι αρκετό? Κοίτα να δεις τώρα, άμα συνδυάζεις ότι έχεις και κάποιο ταλέντο, είναι ακόμα καλύτερα, εντάξει. Άμα είναι περιορισμένο το ταλέντο σου, πάλι θα το εκτιμήσουμε. Τι ήθελα να σε ρωτήσω, μία από τις τελευταίες μου ερωτήσεις. Ήσουν χαφ, έπαιζες χαφ. Ποιος έκανε δεξιμπάκ και εκεί καθιερώθηκε? Εγώ ήμουν χαφ, εγώ ήμουν σεντερφόρ. Πες τα μου, αυτά θέλω να τα ξέρω. Εγώ ξεκίνησα σεντερφόρ στη Γερμανία, αλλά έπεσα πάνω στον καλύτερο Γερμανό νέο και πιο ακριβό πληρωμένο παίχτη που είχαμε, τον Herbert Vaz. Τη Leverkusen. Ναι, και τον Μπουμκοντσά. Και κάποια στιγμή με πέρασε στα χαφ. Με είχε σαν 13ο παίχτη. Μπήκα σε 2 παιχνίδια στο 0-2 αλλαγή, γυρίσαμε 2 φορές το μάτς και από τότε καθιερώθηκα. Και καθιερώθηκα σαν χαφ. Όταν ήρθα στην Ελλάδα, ξεκίνησα σαν χαφ και μετά ο Μπλαχίν με γύρισε δεξί μπακ. Άρα ήσουν έργο Μπλαχίν. Ναι. Επειδή είπες ένα όνομα που με ενδιαφέρει πολύ, τον είχα σε εκτίμηση, έστω και αν ήταν λίγο ιδιότιμος, ήταν ένας σπουδαίος προπονητής ο Μπλαχίν. Με τα καλά του και με τα κακά του. Έχουμε και λέμε. Εγώ προσωπικά, επειδή τον έχω παίξει και αντίπαλο, παίξαμε στους Κανάριους νήσους με την εθνική Ρωσία, εντάξει, σε ένα τουρνουά. Σαν ποδοσφαιριστή τον είχα σε πάρα πολύ μεγάλη εκτίμηση. Εντάξει, σαν προπονητή, όχι τόσο. Εντάξει, είμαι ειλικρινής. Δεν μπορώ να πω ότι ήταν μεγάλος προπονητής, αλλά ήταν εξαιρετικός ποδοσφαιριστής. Ποιος ήταν ο προπονητής που Για μένα
Τη μεγαλύτερη σοβαρότητα που έτυχα σε προπονητή στην Ελλάδα την είχα στον Γιώργο τον Παράσχο, στον Ηρακλή που τον είχα. Εντάξει. Ο πιο σοβαρός άνθρωπος που πέρασε και ο Μίλτος Παπαποστόλου, που του βγάζω το καπέλο, που ήταν ο μόνος που κάποια στιγμή του βάλανε τον κόμμορα πάνω από το κεφάλι του και είπε σαν κύριος σηκώνομαι και φεύγω και δεν ζητάω τίποτα. Εννοείς τότε που μαζί με τον Τέταριο... Ναι. Ήτανε να το βάλουν πάνω από το κεφάλι του Μίλτου και είπε παίρνω το καπέλο μου και φεύγω, σαν κύριος. Εντάξει. Λίγα είναι τα σοβαρά άτομα που περάσανε στο ποδόσφαιρο, οι περισσότεροι ήταν άντε να αρπάξω, άντε να κάνω, άντε να σώσω τη θέση μου. Εντάξει. Ακούστηκαν πολλά, είδαμε πολλά, ζήσαμε πολλά. Εγώ αυτό που ξέρω είναι ότι συγκεκριμένα κάποιες εποχές παίρνανε χαρτάκια με συνθέσεις, εντάξει, και την επόμενη μέρα φεύγανε σαν προπονητές άμα είχες ένα άτυχο αποτέλεσμα και έλεγα εγώ ότι εγώ προσωπικά, γιατί άλλος άνθρωπος είμαι, δεν πρόκειται να το δεχτώ πουθενά. Δηλαδή δεν μπορεί κάποιος να με βάλει σε θέση προπονητή και να έρθει και να μου πει εσύ θα βάλεις αυτόν να παίξει μπάλα ή οτιδήποτε, άμα εγώ έχω διαφορετικό πιστεύω. Μήπως αυτός είναι και ένα λόγος που το σκέφτεσαι την προπονητική? Όχι, εγώ θέλω, για την Ελλάδα μιλάμε τώρα, εγώ θέλω να κάνω το δίπλωμα προπονητή. Από εκεί και πέρα εγώ έχω ζήσει στιγμές που μπήκε ο πρόεδρος της Μπάια μέσα στα ποδητήρια και πήγε να ξεχέσει την ομάδα γιατί είχαμε ένα άσχημο αποτέλεσμα και το σταμάτησε ο Βέμπεκ και τον έβγαλε έξω και του λέει εσύ θα έρχεσαι μόνο εδώ μέσα να μας ανακοινώνεις πριν. Το άλλο το κομμάτι λέει, γι' αυτό με πληρώνεις εμένα. Για σένα και τον έβγαλε έξω. Αυτός είναι ο σωστός προπονητής? Ναι, βέβαια. Βέβαια, όχι. Κοίτα, εγώ θα κάνω τα λάθη μου σαν προπονητής, σαν άνθρωπος, εντάξει, αλλά θα τα πληρώσω μετά. Άμα κάνω εγώ ό,τι μου πει ο άλλος, γιατί να με διώξει μετά? Εξήγησέ μου το αυτό. Έχεις συνειδητοποιήσει? Όχι, εξήγησέ μου το. Και καταλαβαίνω. Όχι, εξήγησέ μου. Δηλαδή, εκτελώ κάποιες εντολές από κάποιον και μετά έχω άτυχο αποτέλεσμα και μου λες άντε γεια. Για ποιο λόγο? Εντάξει, αυτά και με τους ποδοσφαιριστές γίνονται μέσα σε μια ομάδα. Βάλε εκείνον, βάλε τον άλλον κτλ. Αυτά τα ξέρουμε. Ναι, εντάξει, αλλά όπως είπαμε, σαν προπονητής, αυτός είναι ο ρόλος σου και αυτή είναι η δουλειά σου. Κρίνεις ποιοι ποδοσφαιριστές είναι κατάλληλοι να παίξουν κάποιον αγώνα, εντάξει, και παίρνεις εσύ τις αποφάσεις, δεν τις παίρνει κάποιος άλλος. Επειδή σε ξέρω χρόνια, σχεδόν από το ξεκίνημα τότε που ήρθες στον Ολυμπιακό, πιστεύεις ότι είσαι αυθόρμητος και λες αλήθειες? Είναι βάρος μου? Ναι. Μπορεί. Αλλά δεν έχω θέσει. Ή να σου βγήκε και σε κακό κάποια στιγμή? Εντάξει, βέβαια, σίγουρα, αλλά αυτός είμαι και δεν μπορώ να αλλάξω εγώ το δικό μου το χαρακτήρα. Ο Μινάς ο Χατζίδης δημόσιες σχέσεις δεν κάνει? Κοίτα να δεις, δημόσιες σχέσεις με την έννοια να γλύψω από εδώ, να παρακαλέσω από εκεί, δεν λειτουργώ έτσι. Δεν το έχω. Λοιπόν, αυτός ήταν ο Μινάς Χατζίδης. Γυρίσαμε πολλά χρόνια πίσω, μας είπε πολλά ενδιαφέροντα, πολύ παρασκήνιο, τα σχέδιά του και τι έχει στο μυαλό του να κάνει μελλοντικά. Του ευχόμαστε να είναι καλά. Μινά, σε ευχαριστώ πολύ. Καλό απόγευμα. Και εγώ σε ευχαριστώ.